Καλώς ήρθατε στην επόμενη ενότητα για τον επιστημονικό γραμματισμό και τους πολυγραμματισμούς. Παραδοσιακά, ο επιστημονικός γραμματισμός αποτελεί στόχο της εκπαίδευσης θετικών και φυσικών επιστημών και συμπεριλαμβάνει την κατανόηση του επιστημονικού περιεχομένου και των επιστημονικών διαδικασιών. Μέσα σε αυτό το πλαίσιο, οι μαθητές καλούνται να συμμετέχουν σε επιστημονικές εμπειρίες μέσα και έξω από το σχολικό περιβάλλον και να κατανοούν, να επικοινωνούν, να αξιοποιούν διάφορα κειμενικά είδη, διάφορους λόγους, κώδικες και μέσα. Η έρευνα του Λέμκε του 2000 επιβεβαιώνει ότι το μεγαλύτερο μέρος των επιστημονικών πληροφοριών έχει τη μορφή γραπτού κειμένου. Σύμφωνα με τους Stone και Schoen, το βασικό ζήτημα έγκυται στο ότι η επιστημονική σκέψη και η επιστημονική πράξη μετατοπίζονται από το προσκήνιο σαν να έχουν ελάχιστη σχέση με τη γλώσσα. Οι Allison και Goldstone υποστηρίζουν ότι η ψηφιακή καινοτομία έχει καταστεί πολυτροπικός αρρωγός του επιστημονικού γραμματισμού σε τέτοιο βαθμό που η διάκριση μεταξύ παραδοσιακού γραμματισμού και γραμματισμού μέσα από τους πολυγραμματισμούς να μην είναι πάντα εμφανής. Πρόσφατες έρευνες έχουν επισημάνει ότι την εξάρτηση ορισμένων εκπαιδευτικών πρακτικών στον τομέα των μαθηματικών και φυσικών επιστημών από ένα προκαθορισμένο περιεχόμενο μαθήματος που βασίζεται κυρίως στο σχολικό εγχειρίδιο, την έμφαση στην επίτευξη σωστών απαντήσεων και τον ελάχιστο χρόνο για διαφοροποίηση του μαθήματος, όπως αναφέρουν και οι Burns, Darwin και Margo. Ο Darwin προχωρά ακόμα περισσότερο, υποστηρίζοντας ότι οι προκλήσεις, οι δυσκολίες που αντιμετωπίζουν οι εκπαιδευτικοί στο γραμματισμό με την εφαρμογή τεχνολογικών μέσων προέρχονται κυρίως από τις παιδαγωγικές προσεγγίσεις που έχουν υιοθετήσει, οι οποίες επηρεάζουν τον τρόπο με τον οποίο αντιλαμβάνονται τη διδασκαλία των επιστημών. Κατά κάποιον τρόπο, δηλαδή, πρόκειται για ένα περιβάλλον που δεν δίνει έμφαση στους γραμματισμούς. Με αποτέλεσμα ορισμένοι εκπαιδευτικοί να αναπτύσσουν ταυτότητες που δεν αναδεικνύουν το γραμματισμό ως βασικό στοιχείο των μαθησιακών τους αντιλήψεων. Οι ερευνητές έχουν αρχίσει να εστιάζουν ολοένα και περισσότερο στην σύνδεση αυτών των δύο, της επιστημονικής δηλαδή εκπαίδευσης και της επιστημολογικής εκπαίδευσης και της εκμάθησης του γραμματισμού, και πολλοί υποστηρίζουν ότι αυτοί οι δύο τομείς πρέπει να συνδυάζονται με έναν αμοιβαία υποφελή τρόπο. Σε μια εξειδικευμένη κοινότητα λόγων, η μάθηση των φυσικών επιστημών δεν αφορά μόνο την κατανόηση περιεχομένου ή της ύλης όπως λέμε, αλλά και την κατανόηση ενός επιστημονικού γραμματισμού. Αυτό σημαίνει ότι η μάθηση των φυσικών επιστημών περιλαμβάνει και την εκμάθηση των πολυτροπικών γραμματισμών που συνδέονται με αυτό το πεδίο. Αντί να θεωρούνται δευτερεύοντα ή επιφανειακά χαρακτηριστικά της εκμάθησης, αυτοί οι γραμματισμοί αναγνωρίζονται ως κρίσιμα εργαλεία για τη δημιουργία νοήματος και την παραγωγή γνώσης. Δείτε για παράδειγμα τους διαφορετικούς τρόπους παρουσίασης μιας χημικής ουσίας. Πολυδιάστατα, δυσδιάστατα, τρισδιάστατα. Έτσι, μέσα από διαφορετικούς τρόπους παίρνουμε διαφορετικές πληροφορίες για την ιδιότητα και τη δομή κάθε χημικής ουσίας. Όπως υποστηρίζουν οι Prain και Waldrip, οι γενικοί γραμματισμοί, όπως το να γνωρίζει κανείς πώς να συμβάλλει αποτελεσματικά σε μια συζήτηση, πώς να φτιάξει ένα PowerPoint, πώς να διαβάσει μια εφημερίδα, πώς να ερμηνεύσει μια φωτογραφία, τα φάσματα που παίρνουν οι χημικοί, να παρατηρήσει ένα μοτίβο σε στοιχεία και να γράψει μια έκθεση. Θεωρούνται βοηθήματα για την υποστήριξη του επιστημονικού γραμματισμού. Η γνώση του πώς
και του γιατί και του πότε. Πρέπει να ενσωματωθεί στη γνώση αυτή, να ενσωματωθούν και οι αναπαραστάσεις, όπως η χρήση πινάκων, γραφημάτων, διαγραμμάτων και γραπτού κειμένου για την αναπαράσταση των επιστημονικών διαδικασιών και ισχυρισμών. Είναι λογικός λοιπόν ο ισχυρισμός του ότι κάθε αναπαράσταση στην επιστήμη προβάλλει ισχυρισμούς για τον φυσικό κόσμο και η εκμάθηση της επιστήμης συνεπάγεται την κατανόηση των ισχυρισμών ως μορφή παραγωγής γνώσης. Στο πλαίσιο των πολυγραμματισμών, κάθε πεδίο γνώσης προϋποθέτει επιστημονικά σύνολα γνώσης, δηλαδή γνώση περιεχομένου, αλλά και τρόπους αναπαράστασης αυτής της γνώσης. Οι Νόρις και Φίλιπς θεωρούν θεμελιώδη για την επίδειξη επιστημονικού γραμματισμού την ικανότητα αναπαράστασης, κατασκευής και ερμηνείας επιστημονικών κειμενικών ειδών ανάλογα με το επίπεδο των μαθητών σε σχέση με τις διαδικαστικές και ενιολογικές γνώσεις. Σε μία εξειδικευμένη κοινότητα λόγων, η μάθηση των φυσικών επιστημών δεν αφορά μόνο την κατανόηση, αλλά του κειμένου ή του περιεχομένου ή της ύλης, αλλά και την κατανόηση ενός συγκεκριμένου επιστημονικού γραμματισμού. Ωστόσο δεν υπάρχει ομοιογένεια ως προς την αναπαράσταση της επιστημονικής γνώσης σε όλα τα επιστημονικά πεδία και αυτό θα πρέπει να το επισημάνουμε κάθε φορά. Και αυτό είναι σημαντική η ρητή διδασκαλία με σκοπό την αξιοποίηση των γραμματισμών αυτών. Ο Λέμκε, η Wellington και Όσμπορν και η Hunt and Brain υποστηρίζουν ότι το μεγαλύτερο εμπόδιο στην εκμάθηση της σχολικής επιστήμης έγκυται στην εκμάθηση του τρόπου ενασχόλησης και παραγωγής των πολύπλοκων και πολυτροπικών αναπαραστάσεών της. Σύμφωνα με την Moj, η παιδαγωγική του επιστημονικού γραμματισμού δεν διαθέτει δυστυχώς ενιαία αντίληψη. Υπάρχουν πολλές διαφορετικές προσεγγίσεις στη θεωρία, την έρευνα και τη συνακόλουθη παιδαγωγική του επιστημονικού γραμματισμού. Για παράδειγμα, οι διαφορές έγκυται στην αξιοποίηση των γνωστικών στρατηγικών των νέων για την υποστήριξη της κατανόησης και τη σύνθεση σύνθετων κειμένων, στη διερεύνηση και τη μαθητεία των νέων σε επιστημολογικές ή γνωστικές διαδικασίες των μελών ενός συγκεκριμένου επιστημονικού κλάδου, στη διδασκαλία της ρητορικής και γλωσσικής ανάλυσης και πρακτικών, με έμφαση στον τρόπο με τον οποίο η γλώσσα και η σκέψη λειτουργούν στο πλαίσιο των επιστημονικών συμβάσεων, στην ανάδειξη πολιτισμικών πρακτικών ή των συμβάσεων και των κανόνων της επιστήμης και των νοητικών διεργασιών που μεσολαβούν. Οι διδακτικές προσεγγίσεις για την καλλιέργεια του επιστημονικού γραμματισμού έχουν προσπελάσει πια την απλή και μηχανιστική επίλυση προβλημάτων, εστιάζοντας στο πώς ο επιστημονικός γραμματισμός ενδυναμώνει τους μαθητές ως ενεργούς πολίτες που συμμετέχουν δυναμικά στη λήψη αποφάσεων με επιστημονικά και κοινωνικά κριτήρια και δεξιότητες στον πραγματικό κόσμο. Σύμφωνα με αυτή τη μετατόπιση, στόχος δεν είναι απλά οι μαθητές να γνωρίζουν επιστημονικές έννοιες απ' έξω και να λύνουν πολυσύνθετα προβλήματα και εξισώσεις με μηχανιστικό τρόπο, αλλά να βιώνουν τη μάθηση, νιώθοντας ότι οι γνώσεις που αποκτούν έχουν αντίκτυπο και μπορούν να αξιοποιηθούν στην καθημερινότητά τους. Υπό αυτήν την έννοια, η παραδοσιακή θεώρηση του επιστημονικού γραμματισμού αναπλαισιώνεται ώστε να αξιοποιεί τρόπους άρθρωσης ή έκφρασης και ομιλίας αναπαράστασης, γραπτού λόγου, θέασης, σχηματικής αναπαράστασης και δράσης μιας εξειδικευμένης κοινότητας λόγων. Οι ερευνητές στον τομέα της εκπαίδευσης για τον επιστημονικό γραμματισμό υποστηρίζουν ότι το σχέδιο ανάπτυξης επιστημονικά εγγράμματων μαθητών δεν θέτει πάντα ως προτεραιότητα την αυτόνομη δράση τους και δεν περιλαμβάνει την προετοιμασία τους για τη κοινωνικοπολιτική συμμετοχή τους.
Σύμφωνα με τη συστηματική βιβλιογραφική μελέτη για τους πολυγραμματισμούς και τις θετικές επιστήμες και τις φυσικές επιστήμες από την Κατσαμποξάκη και τον Εμβαλωτή, η συζήτηση για τους γραμματισμούς εστιάζει στο καθηγητοκεντρικό ρόλο του δασκάλου και λιγότερο στο σχεδιασμό μάθησης, με σκοπό τον μετασχηματισμό και την κριτική πλαισίωση επιστημονικών κειμένων μέσα από συμμετοχική αναστοχαστική δράση των μαθητών σε ομάδες. Οι μελετητές προτείνουν μία πιο συμπεριληπτική προσέγγιση της εκπαίδευσης για τον επιστημονικό γραμματισμό. Αυτή συμπεριλαμβάνει όλους τους μαθητές με κύριο στόχο να εφοδιαστούν με τη δυνατότητα και το καθήκον να αναλαμβάνουν κατάλληλες, υπεύθυνες και αποτελεσματικές δράσεις σε θέματα κοινωνικής, οικονομικής, περιβαλλοντικής και ηθικής σημασίας. Ως εκ τούτου, σε αυτό το πλαίσιο, τα αναλυτικά προγράμματα καλλιεργούν τη συμπερίληψη και ενθαρρύνουν την αυτόνομη μαθητική δράση και τον συμμετοχικό κριτικό στοχασμό ως τρόπους επίλυσης αληθινών προβλημάτων και υιοθετούν τρόπους αξιολόγησης που εντοπίζουν και επιβραβεύουν αυτές τις δεξιότητες. Αυτό είναι εμφανές σε πολλά αναλυτικά προγράμματα εξαμερικής, στα οποία οι μαθητές καλούνται να συνεργαστούν για να θέσουν επιστημονικά ερωτήματα, να αξιοποιήσουν θεωρητικά μοντέλα για την επίλυση προβλημάτων, να εκτελέσουν έρευνες, να σχεδιάσουν και να εκτελέσουν έρευνες, να αναλύσουν και να ερμηνεύσουν τα δεδομένα, να χρησιμοποιήσουν μαθητικό και υπολογιστικό λογισμό, να παρέχουν επιστημονικές εξηγήσεις και τεκμηρίωση, να επιχειρηματολογούν με βάση αποδεικτικά στοιχεία, να επικοινωνούν και να αξιολογούν τις αποδείξεις και τα ευρήματά τους. Όλα αυτά λοιπόν είναι πολύ σημαντικά και είναι σημαντικά να βρίσκουν ανταπόκριση στα αναλυτικά προγράμματα και στον διδακτικό σχεδιασμό. Συχνά ο όρος πολυτροπικότητα ταυτίζεται με τη χρήση ψηφιακών εργαλείων, αλλά δεν περιορίζεται εκεί. Σύμφωνα με την Κατσαμποξάκη, τους Κόλμαν και τους Cohen and Johnson, η νοηματοδότηση μπορεί να προκύψει και από τον οπτικό γραμματισμό, δηλαδή μέσω εικόνων, πινάκων, σχεδιαγραμμάτων, σχημάτων, φωτογραφιών. Οι Cohen and Johnson μελέτησαν και επιβεβαίωσαν τη θετική επίδραση οπτικών ερεθισμάτων στην αφομοίωση επιστημονικού λεξιλογίου, εστιάζοντας το ενδιαφέρον τους σε διδακτικές διεργασίες ενδυνάμωσης, κατά τις οποίες οι μαθητές είναι σε θέση να εφαρμόσουν και να χρησιμοποιούν αυτό που θεωρείται ορθή αναπαράσταση στον πολυτροπικό, γραπτό, προφορικό, επιστημονικό λόγο, ως βίωμα για τον πραγματικό ψηφιακό κόσμο, ο οποίος διαρκώς αλλάζει τα δεδομένα. Ένα πολύ καλό παράδειγμα δίνεται στο αμερικανικό πλαίσιο για τη δευτεροβάθμια, σχετικά με τη σημασία της χρήσης μοντελοποίησης, κατασκευής και αναπαράστασης μοντέλων. Πιο συγκεκριμένα αναφέρεται ότι κατά τη μοντελοποίηση, οι αναπαραστάσεις και τα μοντέλα είναι συνήθως συνώνυμα και χρησιμοποιούνται ώστε οι μαθητές να είναι σε θέση να αναπαραστήσουν, να περιγράψουν, να συλλέξουν δεδομένα και να κάνουν προβλέψεις. Η πρώτη χρήση είναι συχνή στα σχολεία. Η αξιοποίηση της πρακτικής της μοντελοποίησης για αναπαράσταση ή περιγραφή κινείται συχνά στο πλαίσιο του αναγνωριστικού γραμματισμού, κατά τον οποίο, για παράδειγμα, οι μαθητές κατασκευάζουν μοντέλα για να εξηγήσουν αλλαγές π.χ. στις πυρηνικές ενέργειες κατά τις διαδικασίες της χάσης, της σύνδεξης και της ραδιενεργού διάσπασης, καθώς και τις πυρηνικές αλληλεπιδράσεις που καθορίζουν την πυρηνική σταθερότητα. Η πρακτική της μοντελοποίησης, ωστόσο, μπορεί να αξιοποιηθεί στο πλαίσιο του κριτικού γραμματισμού, όπου η χρήση μοντέλων συστημάτων δεν περιορίζεται μόνο στην παροχή επεξηγήσεων, αλλά αξιοποιείται για την πρόβλεψη της συμπεριφοράς των συστημάτων σε μοριακό επίπεδο, στο πλαίσιο των οποίων μια δυναμική και εξαρτώμενη από τις συνθήκες ισορροπία μεταξύ μιας αντίδρασης και μιας αντίστροφης αντίδρασης καθορίζει τους αριθμούς όλων των τύπων των παρόντων μορίων. Και στις δύο περιπτώσεις, οι επιστημονικές εξηγήσεις και οι προβλέψεις συμπεριφοράς συστημάτων σε ισορροπία υποστηρίζονται από αποδεικτικά στοιχεία,
Αναγνωρίζοντας ότι οι μαθητές πρέπει να μάθουν πώς να ερμηνεύουν τα επιστημονικά φαινόμενα και τα κειμενικά είδη για να αποκτήσουν επιστημονικό γραμματισμό, οι Prain και Waldrip δίνουν έμφαση στην ισχυρή αναλογία μεταξύ της ερμηνείας και της κατασκευής αυτών των αναπαραστάσεων και των δυσκολιών οι οποίες εναπόκεινται στην αναγκαιότητα της ποικιλομορφίας των τρόπων αναπαράστασης των επιστημονικών ενιών και διαδικασιών. Τον τρόπο αναπροσαρμογής ενός τρόπου σε διαφορετικούς τρόπους μεταξύ τους. Συχνά ο όρος πολυτροπικότητα λοιπόν θα πρέπει να εμπλουτιστεί και να χρησιμοποιηθεί περαιτέρω σε συνδυασμό με τον επιστημονικό γραμματισμό. Ο Herd αναγνώρισε τη σημασία του επιστημονικού γραμματισμού, επισημαίνοντας ότι η εκπαίδευση στις επιστήμες πρέπει να ευθυγραμμίζεται με τις κοινωνικές αλλαγές, συμπεριλαμβανομένης της παγκοσμιοποίησης και της τεχνολογικής πρόοδου, με τους στόχους της βιώσιμης ανάπτυξης. Σύμφωνα με το Herd, οι μαθητές αντί να επικεντρώνονται μόνο στον επιστημονικό περιεχόμενο, θα πρέπει να συμμετέχουν σε ένα βιωμένο πρόγραμμα σπουδών, στο πλαίσιο του οποίου έχουν την αίσθηση ότι συμμετέχουν στην προσωπική τους ανάπτυξη και αναγνωρίζουν ότι μπορούν να χρησιμοποιήσουν αυτά που μαθαίνουν. Στη σημερινή κοινωνία, με την ταχεία εξέλιξη των τεχνολογιών, οι μαθητές των φυσικών επιστημών πρέπει να εμπλακούν σε ένα βιωμένο πρόγραμμα σπουδών για να κατανοήσουν τον επιστημονικό γραμματισμό, καθώς το εγγράμματο άτομο πρέπει να έχει γνώση του περιεχομένου και επίσης να είναι σε θέση να το εφαρμόζει σε μη δομημένη καθημερινή επίλυση προβλημάτων. Τα άτομα με επιστημονική παιδεία πρέπει να μπορούν να εφαρμόσουν τη γνώση και τις δεξιότητες που αποκτούν στην καθημερινή του ζωή με λειτουργικό και δημιουργικό τρόπο. Καθώς η καθημερινή ζωή προϋποθέτει όλο ένα και περισσότερο την χρήση πολυγραμματισμών, η εκπαίδευση πρέπει να επανεξετάσει τον επιστημονικό γραμματισμό ως πολιτισμική, κοινωνικοπολιτισμική πρακτική που συνδέεται με συγκεκριμένους τρόπους επικοινωνίας και δράσης σε μία εξειδικευμένη κοινότητα λόγων, πρακτικής και μάθησης. Ας υποθέσουμε ότι μια δασκάλα δημοτικού, στην προσπάθειά της να καλλιεργήσει πολυγραμματισμού σε μάθημα φυσικών επιστημών, ακολουθεί το παρακάτω διδακτικό μοτίβο. Διαβάζει δυνατά το κείμενο, χρησιμοποιεί εικόνες και διαγράμματα για να καλλιεργήσει τον οπτικό γραμματισμό και απευθύνει συχνά ερωτήσεις ανοιχτού τύπου προς όλους τους μαθητές για να τους ενθαρρύνει να παρατηρήσουν και να αναγνωρίσουν οπτικά στοιχεία που σχετίζονται με το κείμενο. Αν εξετάσουμε τον ρόλο των μαθητών στο παραπάνω περιβάλλον μάθησης, συμπεραίνουμε ότι είναι προφανής η προσπάθεια της εκπαιδευτικού να ενεργοποιήσει τους μαθητές σε θέματα οπτικού γραμματισμού που σχετίζονται με την επιστήμη. Ωστόσο, ο ρόλος των μαθητών σε αυτό το περιβάλλον δεν προϋποθέτει κριτική και αυτόνομη δράση. Δεν αξιοποιεί ομαδοσυνεργατικές και διερευνητικές πρακτικές. Επίσης, δεν ενεργοποιεί τους μαθητές ώστε να αναλάβουν δράση για την επίλυση αυθεντικών προβλημάτων στην κοινότητά τους. Όταν χρησιμοποιούνται παραδοσιακές προσεγγίσεις στη διδασκαλία του γραμματισμού, οι εκπαιδευτικοί είναι λιγότερο πιθανό να ενθαρρύνουν τους μαθητές να αναλύουν κριτικά τα κείμενα, να αξιοποιούν τις εμπειρίες που φέρνουν μαζί τους στο σχολείο, να αξιοποιήσουν ολοένα και αυξανόμενες εξωσχολικές πρακτικές γραμματισμού που διαθέτουν. Επίσης, άλλοι μελετητές τονίζουν την ανάγκη να αναθεωρήσουμε την έννοια των παραδοσιακών γραμματισμών και τις διδακτικές προσεγγίσεις που τις συνοδεύουν, αν θέλουμε να ανταποκριθούμε στις μελλοντικές ανάγκες των μαθητών. Θα μπορούσαμε να ισχυριστούμε ότι εναλλακτικά η εκπαιδευτικός θα μπορούσε να δώσει στους μαθητές περισσότερες επιλογές σε σχέση με τα βασικά χαρακτηριστικά της διερεύνησης, οι οποίες ορίζονται ως εξής: ενασχόληση με ένα επιστημονικό ερώτημα, συμμετοχή και ανάπτυξη των διαδικασιών, προτεραιότητα στις αποδείξεις, διατύπωση εξηγήσεων, σύνδεση των εξηγήσεων με επιστημονική γνώση, επικοινωνία και αιτιολόγηση των εξηγήσεων και αναπαράσταση αυτής της γνώσης με κατάλληλο τρόπο. Με την καθοδηγούμενη διερεύνηση, ενθαρρύνουμε τους μαθητές μας να αναλάβουν περισσότερη ευθύνη στο βαθμό της μάθησής τους, να συνεργαστούν σε ομάδες, να κινητοποιηθούν για αυτόνομη δράση και
να καλλιεργήσουν πολυγραμματισμούς με σκοπό την τεκμηριωμένη λήψη αποφάσεων, την επίλυση προβλημάτων και ενδεχομένως τη χρήση πολυτροπικών πόρων. Όταν χρησιμοποιούνται παραδοσιακές προσεγγίσεις στην διδασκαλία του γραμματισμού, οι εκπαιδευτικοί είναι λιγότερο πιθανό να ενθαρρύνουν τους μαθητές να αναλύουν κριτικά τα κείμενα και να αξιοποιούν μαζί τις εμπειρίες που φέρνουν στο σχολείο. Όταν η μάθηση του περιεχομένου όμως συνδέεται με την εφαρμογή του, μέσα από πραγματικές εμπειρίες, βιωμένες εμπειρίες για την επίλυση πραγματικών προβλημάτων, τότε οι μαθητές βρίσκουν τη μάθηση σχετική με τη δική τους, με το δικό τους κοινωνικό πολιτισμικό υπόβαθρο, με τη δική τους ζωή. Και αυτό είναι πιο πιθανό να συμβάλλει αποτελεσματικά και αποδοτικά σε ενεργή μάθηση. Κατά το στάδιο της ενεργοποίησης, οι διδάσκοντες καλούνται να εμπλέξουν νοητικά τους μαθητές σε μια προβληματική κατάσταση, καλώντας τους να απαντήσουν σε ένα ερώτημα ή να ολοκληρώσουν μια δραστηριότητα. Στο ίδιο στάδιο μπορούν να δοθούν παράλληλα οπτικά ερεθίσματα, βίντεο, εικόνα, να γίνουν παρουσιάσεις, να ζητηθούν κιναισθετικές δραστηριότητες ή καταιγισμός ιδεών. Κατά το στάδιο της εξερεύνησης ή της διερεύνησης, οι μαθητές καλούνται να απαντήσουν σε ένα ερώτημα για να κατανοήσουν μια θεωρία ή έννοια, να κάνουν μια υπόθεση, να καθορίσουν μεταβλητές, να συλλέξουν δεδομένα, να ερμηνεύσουν και να αναλύσουν τα δεδομένα και να τα επικοινωνήσουν στην κοινότητα. Σε ένα περιβάλλον καλλιέργειας πολυγραμματισμών, η δυνατότητα επιλογής πολυτροπικής παρουσίασης για την επικοινωνία των δεδομένων είναι πολύ σημαντική και ιδιαίτερα όταν αυτό συνδυάζεται με στοχευμένα ακροατήρια. Σε αυτό το μοντέλο που παρουσιάζεται σε αυτή τη διαφάνεια, το μοντέλο RAFT, όπου επιλέγουν οι μαθητές το ρόλο που θα έχει και ποιανού τη θέση το ρόλο θα έχουν, σε ποιο ακροατήριο θα απευθυνθούν, με ποια μορφή θα παρουσιάσουν αυτό που θέλουν να δημιουργήσουν και ποιο θα είναι το θέμα της μελέτης τους. Όταν λοιπόν αξιοποιούμε αυτό το μοντέλο, βλέπουμε ότι με στοχευμένες διδακτικές παρεμβάσεις αλλάζουν οι επιστημονικές αναπαραστάσεις ως παραδοτέο που επιλέγει ο μαθητής ανάλογα με τον επικοινωνιακό στόχο, το ακροατήριο, το κειμενικό είδος, το μέσο ή το χώρο της αναπαράστασης. Οι Tytler και οι συνεργάτες δίνουν έμφαση στον κεντρικό ρόλο των αναπαραστάσεων για τη μάθηση και γνώση της επιστήμης, την ανάγκη αναθεώρησης και διαμόρφωσης μαθησιακών ακολουθιών για την ανάπτυξη των αναπαραστατικών πόρων των μαθητών, την ανάγκη να γίνει σαφής η μορφή και η λειτουργία των αναπαραστάσεων και την ανάγκη ανάπτυξης μετα-αναπαραστατικών ικανοτήτων μέσα από το πλαίσιο των 5 όπως λέμε, την ενεργοποίησε, εξερεύνησε, επεξεργάσου, εξήγησε και εκτίμησε. Οι εκπαιδευτικοί μέσα από αυτό το πλαίσιο αποσαφηνίζουν τους αναπαραστατικούς πόρους, προσδιορίζοντας με σαφήνεια το στάδιο του σχεδιασμού, προκειμένου να καθοδηγήσουν τη βελτίωση της αναπαραστατικής εργασίας. Οι μαθητές δηλαδή υποστηρίζονται από τον εκπαιδευτικό πριν από την εισαγωγή πρότυπων μορφών αναπαράστασης. Οι μαθητές επίσης καλούνται να επεξηγήσουν τις αναπαραστάσεις με την υποστήριξη του εκπαιδευτικού. Συγκρίνουν τις δικές τους αναπαραστάσεις με αυτές που θεωρούνται ορθές και που προτείνονται από τον εκπαιδευτικό και οι μαθητές υποστηρίζονται έτσι ώστε να τις βελτιώσουν όσο περισσότερο γίνεται. Ακολουθεί η συζήτηση, η ανάλυση της κάθε αναπαράστασης, επιδιώκεται ομαδική συμφωνία, γίνεται ρητή εστίαση στη μορφή, τη δομή, τα μοτίβα τους και το σκοπό τους. Επίσης, μέσω διαμορφωτικής και αθροιστικής αξιολόγησης, οι μαθητές και οι εκπαιδευτικοί μπορούν να ενσωματώσουν σε αυτές όλες τις δραστηριότητες στις οποίες έχουν λάβει μέρος.
Και έτσι, σε αυτό το στάδιο είναι σημαντικό να κατανοήσουμε ότι οι μαθητές μέσα από τέτοιο σχεδιασμό διδακτικό αξιοποιούν το λειτουργικό γραμματισμό, τον κριτικό γραμματισμό και τον επιστημονικό γραμματισμό για να μάθουν τη γλώσσα των φυσικών επιστημών, να μαθαίνουν μέσα από τη γλώσσα των φυσικών επιστημών και να μαθαίνουν και για τη γλώσσα των φυσικών επιστημών.